Έχουμε τοποθετήσει μια οθόνη LM Digital Ford στην εργοστασιακή θέση του αυτοκινήτου με πολύ καλή προσαρμογή, η οποία μας παίζει DVD, MP3, WMA, CD, CDR, RW, USB, iPod ή iPhone. Επιπλέον έχει Navigation, Bluetooth, το οποίο μπορούμε να συγχρονίσουμε τη συσκευή του τηλεφώνου μας για να έχουμε ανοιχτή ακρόαση μέσα στο αμάξι. Επιπλέον έχουμε χειρισμό από το τιμόνι, τόσο στην ένταση της φωνής όσο και στην επιλογή των τραγουδιών. Τώρα, σαν συσκευή μας δίνει και τη δυνατότητα να διαλέξουμε ό,τι θέλουμε. Τηλεόραση π.χ., η οποία είναι ψηφιακή, σε πολύ καλή ποιότητα και ανάλυση, navigation, το οποίο είναι το iGo 8 πρόγραμμα και έχει Ελλάδα και Ευρώπη. Ενεργοποιείται τώρα σιγά σιγά και έχει τη δυνατότητα, για να θέλουμε, να μπούμε στο ίντερνετ με ένα ειδικό στικάκι 3G της ίδιας εταιρείας. Περιμένουμε να ανοίξει λίγο το νάβι, σαν πρώτη κίνηση, πατάμε το χάρτη για να ενεργοποιηθεί. Τώρα, στη συσκευή μας, αν θέλουμε, μπορούμε να τοποθετήσουμε τη διεύθυνση. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι στη Γαλλία, σαν αρχική έναρξη, θα βάλουμε εμείς Ελλάδα που βρισκόμαστε και σιγά σιγά και το καθεξής συνεχίζουμε για να προσθέσουμε την διεύθυνσή μας. Μόλις βγει το όχημα έξω από το μαγαζί, που είναι κλειστός χώρος, θα βρει και το στίγμα του GPS και θα δείχνει σωστά σε ποια περιοχή βρισκόμαστε. Ξαναπατάμε το νάβι, βγαίνουμε εκτός και γυρνάμε στην τηλεόραση που ήταν η πρώτη μας επιλογή. Έχουμε πλέον τη δυνατότητα στην τηλεόραση, πατώντας πάνω στο touchscreen, να ενεργοποιήσουμε την εικόνα στην εικόνα και πάνω σε αυτό το μοτίβο να πατήσουμε και να δώσουμε να παίξει το νάβι. Τώρα, αυτή τη στιγμή παίζοντας το νάβι, όπως βλέπουμε εδώ, το οποίο δεν έχουμε δηλώσει κάποια περιοχή που θέλουμε να πάμε, μπορούμε να βλέπουμε τη τηλεόραση και να μας καθοδηγεί και το νάβι οπτικά και φωνητικά την ώρα που έχουμε δηλώσει τη διεύθυνσή μας. Εάν δεν το θέλουμε άλλο πλέον, πατάμε, σβήνουμε την εικόνα στην εικόνα και βλέπουμε καθαρά απευθείας τηλεόραση. Ξαναπατάμε το SOS και μπορούμε να διαλέξουμε πλέον αν θέλουμε DVD, VCD, USB ή SD κάρτα, η οποία δουλεύει και DVD και MP3, τα πάντα, ένα πλήρες multimedia σύστημα. Η επιλογή του navigation είναι και πάνω στην οθόνη, ή iPod αν έχουμε τοποθετήσει, ή το Bluetooth. Το οποίο ενεργοποιώντας με μια συσκευή τηλεφώνου μπορούμε να έχουμε την ανοιχτή ακρόαση όπως προείπαμε. Επιπλέον στο αμάξι αυτό έχουν τοποθετηθεί ενισχυτής της ES6, τετρακάναλος, ηχεία πύρλες μπροστά και ηχεία ES6 πίσω, με ένα σαμπάκι 12 και ένα δικάναλο για το σαμπάκι της ίδιας εταιρείας.